Ναι, και σίγουρα έχει άλλη εγώ να σας πω την αλήθεια και ως υπεύθυνη τμήματος, το λέω συχνά στα παιδιά μας, ότι γυρίστε, δείτε το ντοκιμαντέρ που έχει γυριστεί ένα πολύ ωραίο ντοκιμαντέρ και νομίζω και με τη στήριξη, κύριε Διευθυντά, με κάνω λάθος, του Συλλόγου Αποφύτων, ναι, για το Βαρβάκιο, ναι. Και του Ιδρύματος, ωραία. Είναι ένα εκπληκτικό ντοκιμαντέρ που μιλάει για τους, όχι μόνο για τους απόφοιτους, αλλά και για τους εκπαιδευτικούς που έχουν περάσει μέσα από το σχολείο. Διότι το σχολείο είναι δύο πράγματα και δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Δεν είναι το κτίριο φυσικά, και θα σας πω κάτι και γι' αυτό. Είναι φυσικά τα παιδιά μας, οι απόφοιτοι, αλλά οι απόφοιτοι είναι αυτό που είναι επειδή περάσαν μέσα από τα χέρια εκπληκτικών, εξαιρετικών δασκάλων και μακάρι κι εμείς που είμαστε τώρα σε αυτό το σχολείο, μετά από κάποια χρόνια να μας λένε το ίδιο για μας, η ιστορία θα το δείξει. Αλλά όπως και να έχει, είμαστε οι πρώτοι που αξιολογούμαστε ξανά και ξανά. Προσωπικά έχω περάσει από 2 αξιολογήσεις μέσα σε 6 μήνες. Δεν μπορεί κάτι να μην κάνουμε σωστά. Κάποια άλλη ερώτηση? Μιλήσαμε σήμερα για το θύμα περισσότερο από ότι το θύμα. Μήπως έχετε κάποια προσέγγιση ή συμβουλή ως προς τους γονείς που είναι γονείς ίσως θυμάτων? Και στην προσωπική μου, στο ιδιωτικό μου ιατρείο και στο Ινστιτούτο Γαλλινός έχουμε πολλά παιδιά που έχουν υπάρξει θύματα, όπως και παιδιά που έχουν υπάρξει θύτες, όπως και παιδιά που έχουν υπάρξει θύματα και θύτες. Γιατί υπάρχει ένα 5-6% που είναι για τα δυο. Δηλαδή είναι ακριβώς τόσο βαθιά βυθισμένα στο έλος της λατρείας, της δύναμης, της βίας και της απόλαυσης του κακού, που το παίζουν το παιχνίδι και από τις δυο μεριές. Μια ντούμπλε φάση, πάνω σου. Η συμβουλή μου είναι, πρώτον, ποτέ μην αφήνεις τα παιδιά να τα βρούνε μόνα τους. Δεν γίνεται. Είτε μεταξύ τους, είτε μόνο του θα το ξεπεράσει. Δεύτερον, μην φοβηθείς να πας αμέσως να ζητήσεις τη συνδρομή ειδικού. Είναι ένα πολύ περίεργο πράγμα το να είσαι θύμα κακοποίησης πάσης φύσεως. Τις περισσότερες φορές ντρέπεσαι να μιλήσεις. Το ξέρετε αυτό, έτσι, ότι το πιο δύσκολο πράγμα είναι το θύμα να ανοίξει το στόμα του. Και αν ρωτήσεις γιατί, ντρέπομαι. Θυμηθείτε αυτό που σας είπα, ότι δεν θέλει να ταυτιστεί με το κακόμοιρο πλάσμα που του δείχνουμε στις αφήσεις. Αν του δείχνουμε αυτό το κακόμοιρο πλάσμα που ήρθε στην αφίσα, δεν θα πάει να μιλήσει. Πρέπει να του δείξουμε το σύμπαν, το Χρυονταράκι, που είναι ο βασιλιάς, πώς το λένε, αναμονής, που περιμένει. Είναι το πλάσμα που έχει ένα πεπρωμένο και μια αξία. Αν το δείχνουμε κακόμοιρο, ντρέπονται. Μόνα τους ντρέπονται. Θα με θεωρήσουν ανάξιο, όχι να υπερασπίσω τον εαυτό μου, ανάξιο αγάπη. Όλα όσα σας είπα δεν είναι. Όλα όσα σας είπα δεν είναι. Αν το παιδί νιώθει ανάξιο αγάπης ή ότι κινδυνεύει να μην αγαπηθεί ή να χάσει την αγάπη, δεν θα ανοίξει το στόμα. Γι' αυτό και περνάνε μήνες και μήνες και μήνες, ώσπου με τα 1000 βάσανα, στις μισές και αν περιπτώσεις να μάθουμε περίπου την αλήθεια. Περίπου. Έτσι είναι. Αυτή είναι η αλήθεια, η πραγματικότητα. Γιατί, για το λόγο που σας είπα, ότι δεν μπορεί μόνο το παιδί. Αν κάτι μυριστείς, πρέπει με αγάπη, με στοργή, με γλυκύτητα και με ένα υπερόπλο που έχουμε εμείς οι γονείς, και θα σας το πω, να εκμεεύσεις την αλήθεια. Έτσι, εξηγώντας ότι σ' αγαπάω ό,τι και αν έχει γίνει και θυμάσαι τότε που έσπασε εκείνο και φοβόσουν και δεν, μη φοβάσαι, η αγάπη μου είναι εδώ. Του λέει με λέξεις ότι με λόγια η αγάπη μου είναι πάντα εδώ, όμως νιώθω ότι κάτι γίνεται, κάτι σου τρώει την καρδούλα και στενοχωριέσαι, θέλω να μου το πεις τουλάχιστον. Να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Το υπερόπλο που έχουμε εμείς οι γονείς είναι οι μαμάδες των άλλων παιδιών. Δηλαδή, ουδέν κρυπτών υπό τον ήλιο, αυτό ξέρετε γιατί βγήκε. Γιατί όλοι οι άνθρωποι έχουν μαμά. Και οι μαμάδες έχουν σέρματα μεταξύ τους. Οπότε δεν μου λέει εμένα ο δικός μου, πέρα από μαμάτα μου και λέω, δεν μου λες, μήπως ο δικός σου, η δικιά σου, κάτι τελευταία, γενικώς το λέμε στην αρχή. Γιατί και εμείς ντρεπόμαστε λίγο.
το παιδί μου. Αλλά αφού πάρουμε ένα πρώτο feedback, καλό πάμε. Ναι, ρε βέβαια, το βλέπω κάπως έτσι, πώς και ο δικός και η δικιά σου. Και έτσι κουβέντα στην κουβέντα, ξεντρέπεσαι εσύ, ξεντρέπομαι εγώ, ξεντρέπεται ο άλλος και μαθαίνουμε τα βασικά και μετά, αν φτάσουμε εκεί, είμαστε στη θέση και συνιστώ θερμά στους γονείς να μην φοβούνται ποτέ να το κάνουν. Δηλαδή, αν νιώθω ότι το παιδί μου έχει ένα θέμα που αξίζει να το μοιραστούμε, γιατί θα το βοηθήσω ουσιαστικά, τότε πρέπει να προσφύγω στη μαντεψιά. Είτε μαντεψιά όσο ξέρω το παιδί μου. Τι το στενοχωρεί το παιδί μου? Δεν το στενοχωρεί που δεν του φτιάξα και φτέδες. Θα το στενοχωρεί. Έξω και φτέδες, έξω τα μακαρόνια, έξω που δεν πήγαμε στο Λουναπάρκο, έξω που δεν του δώσα να πάρει αυτό. Μένουν 2-3. Συνήθως είναι οι φίλοι, που κάποιος του φέρθηκε σκάρτα και τα αισθηματικά, ή ότι δεν το καταλαβαίνουμε. Εμείς οι μεγάλοι. Του ξεκινάω για αποκλεισμό του τρίπου. Δεν μου λες πως μάλλον με κανένα από τους φίλους, καμιά από τις φίλους σου, πως σου κάνει καμιά κασκαρίτα και τέτοια. Πας κατευθείαν λες το ψαχνό. Έτσι, δεν κάνεις κακό. Αν σου πει όχι, δείχνεις ότι ξέρεις τον κόσμο του. Που μπορεί να είναι αυτό που το πληγώνει. Δηλαδή κερδίζεις, ακόμη και μία από τις άλλες. Αν βγουν οι φίλοι, να βγει ο δάσκαλος, να βγει η δασκάλα, μένει, όπως σας είπα, 2-3 πραγματάκια που αν ξέρεις το παιδί σου, ξέρεις τι είναι αυτά. Ή ότι δεν δουλεύει το γκάτζετ, ή ότι δεν ξέρω τι, ότι το κορόιδε του άλλου και του φέρθηκε κάτι. Εκεί γύρω 5-6 πράγματα. Αν τα ξέρεις αυτά, θα το πετύχεις με μαντεψιά. Και αν έχεις και inside information, τότε η μαντεψιά σου είναι. Καταλάβατε, αυτό είναι το που πάμε. Δεν τα αφήνουμε μόνα τους. Όταν το πάμε αυτό, θα το καλιάσουμε, θα το φιλήσουμε, θα του πούμε καταλαβαίνω πως νιώθεις και εγώ να δεις και μια ξαδέρφη μου, όλα αυτά που λέμε σε αυτές τις ιστορίες που αληθινά και ψέματα, ότι έχουμε ζήσει κι εμείς ανάλογες καταστάσεις, αλλά όταν άνοιξα το στόμα μου και μίλησα ένιωσα κλπ. Γιατί όλοι ήταν εκεί, με αγαπούσαν, εγώ νόμιζα ότι θα με κοιτάνε έτσι και θα με λυπούνται, κανείς δεν με λυπηθεί, μου είπε εδώ, κάτσε κάτω να δω πώς θα αντιμετωπίσουμε μαζί. Και το μαζί θα βρούμε. Και σιγά σιγά θα βρείτε μέσα στο μαζί τον τρόπο που θα το αντιμετωπίσετε. Αλλά μην το αφήνεις μόνο του, αν μυρίζεσαι κάτι, ψάξε με, σας είπα και έτσι και ευθέως και πλαγίως και κάνε μαντεψιά και αγκάλιασέ το και πες του κάτσε κάτι και ό,τι είναι θα το φτιάξουμε, όλα φτιάχνουμε. Να κάνουμε τελευταία ερώτηση κύριε Σιδέ. Τελευταία ερώτηση από τη συνάδελφό μας η κυρία την Αγγελική Τάτσι, εξαιρετική συνάδελφο, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ την προσφώνηση. Θα ήθελα να ρωτήσω, καμιά φορά το bullying δεν μπορεί να ξεκινήσει, να πάρει αφορμή από κάτι που το ίδιο το θύμα κάνει και δεν είναι σωστό. Ας πούμε, μπορεί να φταίει και λίγο το θύμα καμιά φορά και μετά ο άλλος που θα ήθελε να είναι θήτης, βρίσκει αφορμή και συνεχίζει. Δηλαδή, ποτέ δεν φταίει καθόλου το θύμα. Και πιστεύω ότι πρέπει να είναι θαραλέο το θύμα, να πει «ΟΚ, αυτό που έκανα ήταν λάθος, αλλά δεν σου επιτρέπω». Γυρνάμε ίσως σε μια ανάγκη σημασιολογικής αποσαφήνισης. Αυτό που ακούω εγώ είναι ότι μπορεί να προκύψει ένας καυγάς και να φωνάξει ο άλλος στην παρέα του και να σε πλακώσουν και να σε κάνουν τόπι στο ξύλο ή στην κοροϊδία. Επειδή τους έδωσες αφορμή ή νόμισαν ότι τους έδωσες αφορμή. Αυτό εγώ δεν το λέω πολύ. Αυτό το λέω είναι οι καυγάδες του προαυλίου, οι καυγάδες εκεί που είμαστε, τσακωνόμαστε για τα αισθηματικά, για το ένα, για το άλλο, γιατί είπες έτσι. Όχι ρε, έχετε ακούσει διαλόγους εκεί. Γιατί ρε μη, ας πούμε, ποιον είπες μη ρε μη, εσένα είπα μη ρε μη και γιατί με είπες μη ρε μη, εσύ είσαι μη ρε μη και τα λοιπά, το ρε μη και πάει. Αλλά μπορεί να ακολουθήσει και κοινωνικός αποκλεισμός. Ναι, αυτό σας λέω τώρα ότι, εδώ θέλω να πω ότι ανάμεσα σε μια αφορμή για ένταση και για καυγά, για σύγκρουση. Και στην κλιμάκωσή του σε bullying μπορεί να γίνει αποκλεισμός, μπορεί να γίνει επίθεση, κανονικά το δένουν κάθε μέρα, το εξευτελίζουν κάθε μέρα το παιδί. Υπάρχει μια διαβάθμιση και μεσολαβήσεις. Η κύρια μεσολάβηση είναι ότι είμαστε σε ένα περιβάλλον που την επίδειξη άνομης δύναμης και την απόλαυση του κακού τη βάζει στις αξίες. Και θα θεωρήσει μάγκα αυτόν που το έκανε. Αν είναι σε ένα περιβάλλον απαξίας, θα τσακωθούν εκείνη την ώρα. Δεν μπορούμε να καταργήσουμε τους καυγάδες, είναι μεγάλοι ανθρώποι και τσακωνόμαστε και δεν τσακωθούν τα παιδιά.
Άλλο να τσακωθούν μια στιγμή και εκεί να τελειώσει και να μην μιλιώνται για 5 μήνες, άλλο να γίνει μια συστηματική, εμπρόθετη, ασύμετρη άσκηση βίας για χάρη της απόλαυσης του κακού. Αυτό θα λέγαμε bullying. Γι' αυτό σας λέω ότι πρέπει να το δούμε. Αν είναι, μου έδωσε αφορμή, πλακώθηκα και μετά πρέπει να δοθούν εξηγήσεις για να λυθούν οι παρεξηγήσεις, συμφωνώ μαζί σας. Και αυτό συμβουλεύω πάντα, ακόμη και σε πολύ άγριους καυγάδες. Αλλά αν εννοούμε ότι με αφορμή μια αφορμή, πραγματική, με είπες μη, είπες τη μάνα μου, ξέρω, λένε διάφορα τέτοια. Όχι, δεν ξέρω, την είδα εγώ, λέει κάτι και για κάποιο λόγο της παίρνω να πω. Από αυτό μέχρι το να οργανώσω ένα ολόκληρο σύστημα συστηματικής κακοποίησης, απαξίωσης, ψυχολογικής ας πούμε εκμυδένης του άλλου, αυτό έχει προϋποθέσεις. Αλλιώς πλέον εκείνη την ώρα λύνω τη διαφορά με λόγια, φεύγω, που είναι η καλύτερη λύση, στο διάλογο παλιό, δεν ξέρω τι και έφυγα, κάθομαι, βρίζω κι εγώ, πιανόμαστε στα χέρια, φωνάζω και δικούς μας τερνόμα και εκεί τελειώνει κάποιο. Αν πάρει διάσταση συστηματικότητας ασύμμετρης και απόλαυσης της βίας, τότε εδώ έχουμε άλλη προϋπόθεση που είναι πέρα από την ατομική πράξη. Πρέπει να κλείσουμε γιατί θα τον βρείτε τον κύριο Σιδέρη στο διάλειμμα. Θα είναι, τι να σας πω, πιέζει λίγο χρόνος. Δεν το συζητάω στο πλαίσιο του συγκεκριμένου σχολείου, αλλά υπάρχουν και καθηγητές που μπορούν να κάνουν bullying στα παιδιά. Κύριε Σιδέρη, έτσι δεν είναι? Δηλαδή υπάρχει το ενήλικο bullying προς τα παιδιά μέσα στην πράξη, μέσα στο σχολικό. Έχω ακούσει σποραδικά επεισόδια ανθρώπων που έχουν σοβαρότατο προσωπικό πρόβλημα. Θυμάμαι κι εγώ έναν καθηγητή που είχα, ο οποίος έκανε ξένη γλώσσα και έδερνε έναν μαθητή συγκεκριμένα κάθε μέρα. Φώναζε να προφέρει τη λέξη που δεν μπορούσε να προφέρει. Και τον έδερνε κανονικό ξύλο, γιατί εγώ είμαι και μεγάλος. Έτσι. Λοιπόν, ξέρω ότι κάθε άνθρωπος έχει αδυναμία, μπορεί να έχει ανάγκη έναν αποδιοπομπαίο τράγο κτλ. Σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να πάμε στη διεύθυνση του σχολείου και η διεύθυνση του σχολείου είμαι απολύτως βέβαιος ότι έχει τα εργαλεία να διερευνήσει, να εξακριβώσει και να λάβει όλα τα αναγκαία μέτρα. Δεν θα αφήσουμε να λυθεί το πρόβλημα μεταξύ δασκάλου και παιδιού. Η ασυμμετρία δύναμης είναι τεράστια. Έτσι θα πάμε απευθείας στη διεύθυνση, δηλαδή μέσω των γονέων ή αν είμαι μεγαλύτερος μαθητής γυμνασίου, εγώ ίδιος θα πάω. Εκεί πέρα και του λέμε, αν κάτι σε ενοχλεί, πας στη διεύθυνση και τα αναφέρει. Και η διεύθυνση δεν είναι τόσο αδύναμη όσο μπορεί να πιστεύουμε. Άμα θέλει, που πιστεύω ότι δεν φτάνεις να γίνεις διευθυντής, αν δεν θέλεις, μπορείς να ασκήσεις και την νόμιμη εξουσία σου. Επαγαθώ. Οπότε τώρα είμαι στη διάθεσή σας, αλλά αφήστε το να φάει και μία μπουκιά που λέμε. Μπορείτε να κατευθυνθείτε έξω και αριστερά για να κεραστείτε από το μπουφέ μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Σιδέρη και όλους.